Γεια σας! Πάμε σήμερα να σας δείξω σοκολατένια πουράκια με ωραία κρέμα μους μέσα. Τα είχαν παλιά στα ζαχαροπλαστεία, τώρα έχουν εκλείψει. Δεν πειράζει όμως, θα σας δώσω εγώ τη συνταγή, είναι και εύκολη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε μια κατσαρόλα έχω βάλει 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος full λιπαρά, 35% λιπαρά. Έτσι, και εδώ έχω 320 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος ή κουβερτούρα, ό,τι θέλετε εσείς βάζετε. Μόλις αρχίσει και ζεσταίνετε καλά, χαμηλώνετε λίγο τη φωτιά και ρίχνετε τις σοκολάτες. Αφήνετε για μισό λεπτό για να αρχίσουν να λιώνουν οι σοκολάτες. Σβήνετε τη φωτιά σας και ανακατεύετε. Ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει η σοκολάτα και να πάρει ένα ωραίο γυαλιστερό χρώμα. Εφόσον έλειωσε η σοκολάτα μας, πάμε να φτιάξουμε σαντιγί. Στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε 500 γραμμάρια κρέμα γάλακτος full λιπαρά, 35% λιπαρά. Και εδώ έχω 60 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Τη βάζω μέσα και χτυπάω μέχρι να γίνει σαντιγί, μια πολύ πηχτή σαντιγί. Λοιπόν, η σαντιγί μας είναι έτοιμη. Έτσι, πάμε σιγά σιγά. Βλέπετε, έχει πήξει, έχει κρυώσει λιγάκι και η σοκολάτα μας. Λοιπόν, ρίχνουμε λίγο στην αρχή και αρχίζουμε και ενσωματώνουμε με κυκλικές κινήσεις. Έτσι, μην μου το ρίξετε όλο μαζί, γιατί δεν πρόκειται να σας γίνει ποτέ. Πάντα με κυκλικές κινήσεις. Θα με ρωτήσετε αν μπορείτε να το κάνετε με φυτική. Ναι, μπορείτε να το κάνετε με φυτική. Το μυστικό για να γίνει μία κρέμα είναι αυτό. Να ρίχνετε δηλαδή τη σοκολάτα σιγά σιγά μέσα στη σαντιγί σας. Για να μην σας κόψει η σαντιγί, να παραμείνει πηχτή. Ξεκινάμε σιγά σιγά με μικρή ποσότητα και μετά αυξάνουμε. Κοιτάξτε τι ωραία γίνεται. Ρίχνουμε και όλη την υπόλοιπη. Έχει πάρει τώρα τη θερμοκρασία, δεν έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή ξεκινάτε 4-5 φορές και βάζετε λίγο. Πάμε να κάνουμε το τελευταίο ανακάτεμα. Αυτή την κρέμα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και σε τούρτες και σε πάστες. Έτσι βλέπετε πως έχει γίνει. Κοιτάξτε. Μαζεύουμε καλά γύρω. Και θα βάλουμε τώρα στο ψυγείο για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τα καλούπια. Πάμε τώρα να σας δείξω πώς θα γίνει το καλούπι. Παίρνουμε μία λαδόκολλα και θα την κάνουμε ρολό. Όχι από την μικρή πλευρά. Ξέρετε, υπάρχουν στο εμπόριο τέτοιες λαδόκολλες. Έτσι, οι οποίες είναι κομμένες. Βλέπετε. Το κάνετε όσο χοντρό θέλετε εσείς. Λοιπόν, εδώ έχω μία ταινία. Θα πάρετε ένα συρραπτικό. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Θα το πάρουμε και θα το ακουμπήσουμε πάνω σε μία ταινία. Πιέζουμε, έτσι μην το φοβάστε, έτσι κι αλλιώς η ταινία έχει αυτό το άσχημο ότι δεν κολλάει πάνω σε λαδόκολλα. Οπότε εμείς για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε το καλούπι μας και να μην ανοίξει, τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε ένα κομμάτι ταινία ακόμα, θα βάλουμε εδώ και θα ενώσουμε τη μία ταινία με την άλλη. Βλέπετε εδώ από τη στιγμή που του κάνεις ρολό αποκτάει σώμα. Τελείωσε. Τώρα αυτό το πράγμα δεν ανοίγει. Έτσι παίρνουμε ένα ψαλιδάκι, κόβεται και είμαστε έτοιμοι. Το ίδιο ακριβώς θα κάνουμε και από την άλλη μεριά.
Μπορείτε να το κάνετε και έτσι, βλέπετε. Μετά επανέρχεται, βάζετε το δάχτυλό σας μέσα, τάκ, και το επαναφέρετε. Το κόβουμε και από εδώ. Οπότε έχουμε δημιουργήσει τώρα το καλούπι. Πάμε να το ενισχύσουμε λιγάκι. Γιατί με την κρέμα που θα βάλουμε υπάρχει περίπτωση να σας ανοίξει. Οπότε τι θα κάνουμε, εδώ στη μέση θα βάλουμε ένα ακόμα. Δηλαδή το σύνολο θα βάλουμε 5 κομματάκια ταινία. Εντάξει. Και αυτό πιο πολύ για να είμαστε σίγουροι ότι θα είναι ενισχυμένο και δεν πρόκειται να ανοίξει την ώρα που θα βάζουμε την κρέμα μας. Λοιπόν, αυτό είναι. Θα το κόψετε στη μέση. Βλέπετε. Και θα το γεμίσουμε με την κρέμα μας. Λοιπόν, εφόσον φτιάξαμε καλούπια, εντάξει, τα έχω κόψει στη μέση, πάμε να γεμίσουμε. Βάζουμε εδώ και αρχίζουμε και πιέζουμε. Διορθώνουμε. Και το βάζουμε σε ένα ταψάκι για να προχωρήσουμε το επόμενο. Πάμε να σας δείξω. Είναι πανεύκολη, δεν είναι τίποτα η συνταγή. Σας το είπα από την πρώτη στιγμή ότι δεν είναι τίποτα. Θα τα γεμίσουμε όλα κατά αυτόν τον τρόπο που βλέπετε. Βλέπετε. Λοιπόν, πάω να τελειώσω εγώ τα υπόλοιπα και τα βάζουμε κατάψυξη. Θέλουμε τουλάχιστον 3 με 4 ώρες για να μπορέσουν να σφίξουν καλά. Μετά από 4-5 ώρες, βλέπετε, έχουν σκληρύνει πάρα πολύ και τι θα κάνουμε. Θα πάρουμε μία δοτογλυφίδα και θα την βάλουμε εδώ στη μέση. Θα πιέσετε όσο μπορείτε. Αυτό γιατί το κάνουμε? Γιατί θα τα βουτήξουμε στη σοκολάτα. Εντάξει. Εδώ πιέζετε. Βλέπετε. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα ένα ξηράφι. Και θα βγάλουμε τη λαδόκολλα. Μην ξεχάσετε να τσεκάρετε, να βγάλετε τους δύο συνδετήρες. Έτσι, δηλαδή να βλέπετε τους συνδετήρες μπροστά σας. Συνδετήρες έχω βάλει μόνο από τη μία μεριά. Από εδώ αν δείτε δεν έχω βάλει. Δεν χρειάζεται. Κοιτάξτε. Βλέπετε, οι συνδετήρες είναι εδώ πλέον. Αυτό θα πάρουμε και θα το κόψουμε στο κέντρο. Εντάξει. Αυτά τώρα είναι έτοιμα για να τα βουτήξουμε στη σοκολάτα και να δημιουργήσουμε τα πουράκια μας. Εντάξει. Όμως θα τα αφήσετε πάλι στην κατάψυξη μέχρι να τα κόψετε όλα, γιατί είναι 30 κομμάτια. Για να μην σας κρυώνουν αυτά θα τα ξαναβάζετε πάλι στην κατάψυξη. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ έχω 600 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Εντάξει. Εδώ έχω 30 γραμμάρια σπορέλαιο. Θα το βάλω στη σοκολάτα και θα το λιώσω στο φούρνο μικροκυμάτων. Πριν ξεκινήσω να το λιώνω, να σας πω ότι θα χρειαστούμε κάτι μακρόστενο για να μην χωράει πολύ σοκολάτα μέσα, ούτως ώστε να μην χαλάσουμε πολύ σοκολάτα, και θα χρειαστούμε και ένα μπρίκι με ζεστό νερό, το οποίο θα το έχουμε μέσα για να κρατάει μια σταθερή θερμοκρασία, ούτως ώστε να μην έχουμε πρόβλημα, γιατί όταν θα βουτάμε το άλλο που είναι παγωμένο θα χαλάει η θερμοκρασία, έτσι. Λοιπόν, έλειωσα τη σοκολάτα, την έχω βάλει μέσα σε μπουκάλι. Θα βάλουμε νερό καυτό. Θα κουμπίσουμε μέσα
το πλαστικό για να μην μας κρυώνει και θα πάρουμε τώρα, δεν θα τα βγάζετε όλα μαζί, θα παίρνουμε τώρα ένα-ένα και θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Θα περιμένουμε να στραγγίξει καλά και αυτό που έχετε να κάνετε είναι αυτό. Να τα κουμπίσετε πάνω σε μία λαδόκολλα. Εντάξει, το κρατάτε λιγάκι και είμαστε ok. Λοιπόν, να συνεχίσω να σας δείξω άλλο ένα. Το βουτάμε μέσα, το αφήνουμε να στεγνώσει και ακουμπάμε. Τα αφήνετε τώρα όπως έχει να στεγνώσουν καλά για να μπορέσουμε να τους βάλουμε αλουμινόχαρτο και να στολίσουμε από πάνω. Λοιπόν, πάμε τώρα, εφόσον τα περάσαμε από σοκολάτα, διορθώσαμε λιγάκι, θα πάρουμε αλουμινόχαρτο, έτσι. Αν έχετε χρωματιστό, έχει καλώς. Αν δεν έχετε, δεν μας πειράζει καθόλου. Θα μου βάλετε ασμένιο, θα το βουτήξουμε στο αμύγδαλο και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Πάμε σε ένα δεύτερο. Το βουτάμε σε φιστίκι υγιεινής αν θέλουμε. Λοιπόν, αυτά είναι. Να τα φτιάξετε όλοι και όλες, είναι φανταστικά, είδατε ότι είναι εύκολα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!